η ψυχή μου. Ένα υποκείμενο τη ζωή μου, το Σάββατο Θεό μου, όπως υπάρχουν. Αυτό σκεπτόμουν καθώς έμπαινα μέσα στο μοναστήρι αυτό. Αλλά εν συνεχεία σκεπτόμουν να σας ανακοινώσω. Είμαι αιχμάλωτος. Είμαι αιχμάλωτος της αγάπης των ανθρώπων εδώ, αιχμάλωτος του Μητροπολίτου σας, αιχμάλωτος της αγάπης όλους τους πλευρές που είχε την καλοσύνη να προσκαλέσει τον Μητροπολίτη Λευκάδος και εγώ ομολογώ αισθάνομαι αμήχανος. Διότι είπα ότι θα κάνω μια επίσκεψη εδώ το τόπο, αλλά έτσι με τόσο πολύ αγάπη και τόσο πολύ ευγλωτία και τόσο πολύ θερμότητα έχω μπερδευτεί. Εγώ ήρθα απλώς σαν ένας απλός άνθρωπος, ένας δικός σας άνθρωπος, να προσκυνήσω στη φαινόμενη. Όχι όλα τα τόσο επίσημα, τα οποία η αγάπη και η καλοσύνη και οι ικανότητες των εκλεκτών αδελφών ουσιαστικά αυτές τις ημέρες μου έχουν λίγο έτσι φέρει σε δυσκολία. Πολλές ευχαριστίες, αλλά είπαμε, ξέρετε, η αγάπη έχει ένα μειονέκτημα. Σαν φακός μεγαλώνει μερικά πράγματα. Ενώ τα πράγματα είναι πολύ απλά. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος που μιλάει αυτή τη στιγμή είναι ένας δικός σας άνθρωπος. Οι ρίζες μου ψάχνω να τις προσδιορίσω πιο πολύ. Ξέρω ότι ο πατέρας μου γεννήθηκε στη Λευκάδα και από αυτή τη πλευρά αισθανόμουν να το φέρω οπωσδήποτε. Και ξέρω ότι η μητέρα μου γεννήθηκε στην Πρέβουσα και έλεγα στα μεγάλα μου χρόνια πρέπει οπωσδήποτε να πάω να προσκυνήσω τους τόπους από τους οποίους ξεκίνησαν οι αγαπημένοι μου άνθρωποι, οι γονείς μου. Αυτό ήταν το απλό όλο θέμα. Τώρα, τόσο επίσημα που έγινε όλο τούτο, είπαμε και πάλι. Είναι έκφραση της πολλής μας αγάπης. Μας μπερδεύει, δηλαδή. Μην τρέπεστε. Ας είναι. Λοιπόν, τώρα, τι ακριβώς θέλετε να πω. Είναι το μισό πράγμα που έχω να πω. Καταρχήν να σας μεταφέρω, χωρίς να έχω κάποια ιδιαίτερη εξουσιοδότηση, αυτό το χειρισμό ενός πολύ πονεμένου κόσμου, ο οποίος στην Αλβανία τα χρόνια που εμείς τα είχαμε όλα. Είχε στελεχθεί το δικαίωμα να πιστεύει. Πολλές φορές μου λένε πού αισθανθήκατε, τι είναι η μεγαλύτερη αδικία, στην Αφρική ή στην Αλβανία. Και είπα ότι κοίταξτε, η Αφρική ήταν μια πονεμένη περιοχή, αλλά και ένας χώρος, παρά τη φτώχεια και τη δυσπολισιά, που συνεχώς γυρνούσε, ήταν φαινόμενος. Στην Αλβανία τα πράγματα ήταν ζώσιμα. Εκεί μπορεί την πρώτη φορά να μην είχαν την δυνατότητα των διαφόρων αγαθών που έχουν εμείς στις λεγόμενες πολιτισμένες χώρες, αλλά είχαν τη δυνατότητα να πιστεύουν, να αγαπούν και να ελπίζουν. Ενώ στην Αλβανία τα πράγματα ήταν εξελισσωτικά. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τι σημαίνει να εξελισσώνεσαι από ψυχολογικό πίστη. Εξελισσώνεσαι την ανθρωπιά. Στην Αλβανία, οι άνθρωποι που από αρκετές φορές είχαν ζήσει αυτή την τραγωδία και πάλι να σταυρώσουν τον Χριστό και να τον θάψουν για 23 χρόνια. Αλλά όποιος σταυρώνει τον Χριστό, τελικά σταυρώνει τον ίδιο τον άνθρωπο. Και αυτό ήταν η μεγάλη τραγωδία. Χωρίς πίστη δεν υπάρχει αγάπη, και χωρίς αγάπη δεν υπάρχει ζωή και δεν υπάρχει ελπίδα. Έτσι ήταν η κοινωνία, ένας τόπος πονεμένος, κρανιοκτόπος. Και μάλιστα θυμάμαι τα πρώτα χρόνια που πήγα, ήταν γεμάτη περιοχή από τα κάτω. Πολύ και τότε δεν μπούκα. Ήταν όταν στραμμένο προς τον Λάδο, με το φόβο της απειλής. Και εμείς την σκεφτούμε εδώ τόσο ανώτερα, οι άνθρωποι που τα έκαναν τα μπούκα. Αλλά δεν σκέφτηκα ότι δεν ήταν τόσο ανώτερα, ήταν τόσο πανούργοι. Έπρεπε να μείνει ο λαός πάντα κάτω από τη δικτατορία με το μεγάλο επιχείρημα του φόβου. Ότι απειλούνται. Απειλούνται τα αγαθά τους και η ελευθερία τους. Δόξα τω Θεώ όμως, τώρα και πάλι ο ύμνος της Αναστάσεως, ο Χριστός Ανέστη, όπως λέγεται στα ελληνικά κάνει στη δουλειά, δεσπόζει και πάλι όλα τα χρόνια και με αυτό το μήνυμα συνεχίζουμε να λέμε ακούστε υπάρχει ελπίδα. Εκεί να φροντίσουμε τον Χριστό τον Αναστάντα. Και ο Σεβασμιώτης Μητροπολίτης της Αναδίας, ο οποίος συμμετέχει και ο Διάκονος Κύριδο, έχουμε ζήσει όλες αυτές τις χρονιές αυτό το θαύμα του Θεού, άνθρωποι να ξαναβρίσκουν την πίστη και να προσέχονται στον χρόνο. Λοιπόν, έκπαρος αυτού του λαού θέλω να σας χαιρετήσω, να σας ευχαριστήσω και να σας παρακαλώ να προσέξετε. Με πάρα πολύ αγάπη, είχε γεροσύνη, ο Σεβασμιώτης Μητροπολίτης
επίσημο τρόπο, έτσι απλώς, σαν υποψήφιος. Αστείευομαι λίγο, είμαι υποψήφιος εθνικός δημότης, να ξέρετε. Έτσι μου βοηθούμε. Ας κρατήσουμε τη χαρά και την απλότητα και το κύβο μας, έχει σημασία αυτό. Κοιτάξτε, δεν νομίζω ότι είναι ώρα να βγάλω και εγώ κάποιον λόγο. Απλώς θέλω να σας πω μια ευχή, την ίδια ευχή, την οποία είπα και χθες στην Πρέβεζα. Παρά τις δυσκολίες που έχουμε, παρά τα προβλήματα που έχουμε, τολμούμε να ελπίζουμε. Υπάρχει ελπίδα για όλους μας. Υπάρχει ελπίδα για τη χώρα μας. Όλα τα λάθη που έχουμε κάνει, με όλες τις παραλήψεις που έχουμε κάνει, με όλες τις αδικίες και τα ψέματα τα οποία έχουν πει στον εαυτό μας και τους άλλους, τώρα δεν υπάρχει ελπίδα. Δεν το πιστεύω. Ξέρετε, αυτή η πίστη μας δίνει τη δυνατότητα αυτοκριτικής και μετανοίας. Και εδώ στηρίζεται η ελπίδα μας. Ότι έχουμε τη δυνατότητα μαζί με το έλεος του Θεού και να προχωρούμε. Και αυτό το οποίο λέει ο Απόστολος Παύλος στους αγαπημένους του, ότι ο Θεός της ελπίδας να γεμίσει την καρδιά σας με ειρήνη και με χαρά, να περισσεύετε στην ελπίδα και να ελπίζετε, αλλά όχι με τις δικές σας δυνάμεις, τις δυνάμεις του Πνεύματος Αγίου. Αυτή είναι η μεγάλη δική μας κληρονομιά και ο μεγάλος μας θησαυρός και η μεγάλη μας τύχη. Με την πίστη όλα θα ξεχαριστούν, αρκεί βεβαίως να φροντίσουμε να είμαστε σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Γιατί ξέρω ότι υπάρχει μια τάση σήμερα όλοι να λένε ο Θεός είναι μαζί μας. Γιατί να είναι μαζί μας? Συγγνώμη, γιατί να είναι μαζί μας? Ακούσαμε και κάποιον μεγάλο, δεν θέλω να λέω ονόματα τώρα επίσημα, λέει, θα είμαστε πριν απ' όλα εμείς και ο Θεός είναι μαζί μας. Γιατί δεν είναι πριν απ' όλα μαζί σου και μετά ο Θεός, ο οποίος είναι πριν απ' όλα η τάδε χώρα, πριν απ' όλα το τάδε έθνο, γιατί ο Θεός είναι με όλους τους ανθρώπους. Είναι μαζί μας από μια προϋπόθεση, ότι εμείς είμαστε μαζί του. Πολλές φορές μιλούμε για την αγάπη κλπ. Ο Κύριος δεν είπε με πολύ σαφήνεια. Ο έχοντας εντολάζουν και ποιόν αυτάς, εκείνος εστί ο αγαπών. Αυτός που έχει τις εντολές και τις στηρεί, αυτός είναι αυτός που με αγαπάει. Και ο αγαπών με αγαπηθείς υπό του πατρός μου. Καγώ αγαπήσω αυτό και εμφανίσω αυτό με αυτόν. Πολλοί σήμερα βλέπουν οράματα, βλέπουν τον ένα, βλέπουν τον άλλο. Καθίστε. Μόνο με την αγάπη μπορούμε να δούμε τον Θεό και να τον δούμε. Αλλιώς είμαστε στις παρυφές της δικής του, της αγάπης. Εάν λοιπόν θέλουμε να προχωρήσουμε σωστά, ο δρόμος είναι πολύ συγκεκριμένος. Ο έχοντας εντολάζουν και ποιόν αυτάς εστί ο αγαπών. Και στη δική μας την παράδοση δεν υπάρχει αλακάρτα. Αγαπώ τη μία εντολή και περιφρόνω την άλλη. Όχι από τη μία εντολή ζήτω η αγάπη, αλλά κρατώ μέσα μου το πάθος της μης κακίας. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Ή αγαπώ τον Θεό, θα αγαπώ περισσότερα από αυτά. Δεν γίνονται αυτά. Θα χρειαστεί να είμαστε συνεπείς. Η αγάπη προς τον Θεό εκφράζεται με υπακοή στο δικό του. Και ξέρετε, υπάρχει καθώς σήμερα στην Εκκλησία της Παναγιάς. Θυμάστε κάτι που μερικοί το θεωρούν λίγο περίεργο. Ότι όταν ο Χριστός μιλάει για την Παναγία Μητέρα του, μιλάει με έναν τρόπο που ορισμένοι το θεωρούν ότι δεν είναι υποτιμητικό. Λένε, τη μητέρα σου περιμένει απ' έξω. Και εκείνος απαντάει στη μία. Εκείνος ο οποίος ακούει τον Λόγο του Θεού και τηρεί αυτόν, εκείνος είναι η μητέρα και αδελφή μου. Δεν το λέει αυτό για να υποτιμήσει τη μητέρα, αυτό ακριβώς το αντίθετο. Για να υψώσει όλους μας στο επίπεδο της μητέρας του. Που σημαίνει, ο μόνος τρόπος για να υψωθούμε στο επίπεδο της μητέρας του είναι ο έχοντας εντολάζουν και τηρών αυτάς. Είναι ο μόνος τρόπος. Δεν γίνεται να λέμε όλες αυτές τις ευγενείς και ευσεβείς κουβέντες αδιαφορώντας το Θεό. Και εγώ θέλω μόνο την καρδιά μας. Κάθε μέρα και περισσότερο να αυξάνει η αγάπη μας για τον Θεό, να αυξάνει η αφοσίωση μας στη μητέρα. Την δική του και τη δική μας, και η αγάπη μας και η αφοσίωσή μας, και κάθε μέρα να γινόμαστε πιο γλυκείς άνθρωποι μεταξύ μας, μέσα στην οικογένεια, μέσα στην πόλη μας, πιο ευγενείς, πιο στρατηγικοί, να εκφράζουμε την αγάπη μας και τη χαρά μας
είναι ένα δώρο του Θεού αυτό πολύ μεγάλο. Και μην ανησυχείτε, δύο πράγματα όταν τα μοιραζόμαστε δεν λιγοστεύουν, αλλά αυξάνουν. Η αγάπη μας και η χαρά μας. Έχουμε λοιπόν σε όλους να αυξηθεί μέσα στην καρδιά μας η αγάπη και να αυξάνονται αδιάκοπα η χαρά μας και η ελπίδα.